αν πάρω στους Rotting Christ, που αυτή τη στιγμή είναι πανελλαδικά η μεγαλύτερη μπάντα και όχι μόνο κατάφερες να συνεργαστείς μαζί τους, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν είναι ότι τους άρεσε μόνο το αποτέλεσμα της δουλειάς σου, τους άρεσε και εσύ σαν άνθρωπος, διότι είσαστε μαζί ακόμα, έχετε μια κοινή πορεία, είσαστε και φίλοι. Βέβαια, πάνω απ' όλα, επιμένω και θα το αναφέρω μετά στη συνέχεια όταν θα μιλήσουμε για τους Behemoth. Μετράνε οι άνθρωποι, παιδιά. Πάνω απ' όλα είναι οι άνθρωποι, οι προσωπικότητες και οι χαρακτήρες, οι οποίοι φαίνονται στις δύσκολες στιγμές και στις στιγμές όπου υπάρχουν τριβές και, ας το πούμε, κρίσεις. Εγώ δεν εγκαταλείπω τους ανθρώπους που έχω δίπλα μου στη ζωή και φροντίζω να είμαι και με ανθρώπους οι οποίοι το ίδιο κάνουν και με μένα. Ο Σάκης είναι ένας τέτοιος άνθρωπος που δεν εγκαταλείπει τους ανθρώπους, εκτιμάει, αναγνωρίζει και δίνει χώρο. Και είμαστε μια παρέα, εγώ, ο Σάκης, ο Φώτης, άτομα τα οποία πάνω απ' όλα αγαπιόμαστε σαν φίλοι. Αυτό το συναίσθημα το συνάντησα και με τους Behemoth. Οι άνθρωποι αυτοί είναι μια οικογένεια.